Καλησπέρα σε όλους. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Και ναι, επιτέλους βρήκα αυτό το mirroring, πώς το λένε, που γυρνάει, ξέρετε, να τα βλέπετε και πιο σωστά. Να μην τα βλέπετε ανάποδα. Επιτέλους το βρήκα. Να είναι καλά το παιδί για τις διορθώσεις που με είπε και το έψαξα λίγο παραπάνω. Και επιτέλους όμως, το βρήκα. Επιτέλους. Ένα βίντεο για ένα ranking για τους τεράστιους όμως Obituary. Μου αρέσουν πάρα πολύ Obituary. Είναι μία από τις αγαπημένες μου μπάντες. Μου αρέσουν πάρα πολύ Obituary. Σε αρκετούς νομίζω αρέσουν οι Obituary. Και έτσι είπα να κάνω ένα ranking. Εννοείται να μου πείτε και εσείς το δικό σας ranking, να μου γράψετε στα σχόλια, να μου το πείτε, εννοείται. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινούσα με αυτό το άλμπουμ, παιδιά, Darkest Day. Ξέχασα να πω ότι τα άλμπουμ των Obituary, βασικά οι Obituary δεν έχουν για μένα, δεν έχουν για μένα μέτριο άλμπουμ. Μέτριο άλμπουμ δεν έχουν. Τα θεωρώ όλα από πάρα πολύ ωραία άλμπουμ και δισκάρες. Τα θεωρώ. Για μένα. Έτσι, ο καθένας έχει τη γνώμη του, την άποψή του, εννοείται. Αυτό εδώ πέρα που το βάζω σε αυτή τη θέση, παιδιά, στην 11η δηλαδή, το θεωρώ πάρα πολύ ωραίο άλμπουμ. Το Darkest Day. Πάρα πολύ ωραίο άλμπουμ. Καθένας έχει, είπαμε, τη γνώμη του. Αμέσως μετά θα έβαζα αυτό, παιδιά, το Executioner's Return, και αυτό το θεωρώ πάρα πολύ ωραίο άλμπουμ. Δεν έχει, εγώ το έχω βρει έτσι, νομίζω το είχα πάρει όταν είχε βγει κιόλας αυτό το άλμπουμ. Είναι και το μοναδικό digipack που έχω από Obituary. Θα έβαζα μετά, παιδιά, αυτό εδώ πέρα το άλμπουμ, Executioner's Return. Ξοφιλάρα του μεταξύ. Μετά θα έβαζα αυτό, Dying of Everything. Αυτό το άλμπουμ το θεωρώ πάρα πολύ ωραίο άλμπουμ έως δισκάρα. Το τελευταίο άλμπουμ των Obituary που είναι αυτό. Για όσους άμα δουν πρώτη φορά το βίντεο αυτό, οι Αμερικάνοι είναι οι Obituary. Τι να πω εγώ για τους Obituary, λες και δεν τους ξέρετε τώρα, αλλά λέμε τώρα άμα κάποιος δεν τους ξέρει και δει αυτό το βίντεο, Αμερικάνοι είναι, death metal παίζουν. Άμα σας αρέσουν, παιδιά, ψάξτε τους. Ψάξτε τους, γιατί ο Obituary είναι φοβερή. Μετά, παιδιά, θα έβαζα το Dying of Everything. Έχει πάρα πολύ ωραία κομμάτια εδώ μέσα. Γι' αυτό και το θεωρώ έως δισκάρα σε σχέση με τα άλλα δύο που σας έδειξα πριν. Επόμενο θα έβαζα αυτό, παιδιά, Inked in Blood. Από εδώ και πέρα, ξέχασα να πω, από εδώ και πέρα, από αυτό το άλμπουμ μέχρι και το τελευταίο που θα σας δείξω, τα θεωρώ όλα δισκάρες. Όλα. Για μένα, έτσι. Για μένα. Τα θεωρώ όλα δισκάρες για μένα. Μετά θα έβαζα αυτό, παιδιά, το Inked in Blood. Δίσκαρος είναι αυτό. Δισκάρα είναι αυτό. Δισκάρα. Μετά θα έβαζα αυτό, παιδιά, Frozen in Time. Άλλη δισκάρα. Το Frozen in Time, που το μεταξύ που είχαν αυτό το άλμπουμ βγήκε μετά από 8-9 χρόνια. Νομίζω 9 είναι, πρέπει να είναι. Που το τελευταίο άλμπουμ που είχαν βγάλει το Back from the Dead και μετά σταμάτησαν. Και μετά από νομίζω 9 χρόνια πρέπει να είναι που βγάλαν το Frozen in Time.
Τρελή δισκάρα είναι και αυτό εδώ πέρα, παιδιά. Δίσκαρος. Μετά από το Frozen Time θα έβαζα αυτό, παιδιά, το Obituary. Αυτό, παιδιά, είναι δισκάρα, το γουστάρω πάρα πολύ αυτό το άλμπουμ. Μ' αρέσει πάρα πολύ όμως. Όλα τα κομμάτια είναι μέσα τρομερά, αλλά το αγαπημένο μου από αυτό το άλμπουμ είναι το Kneel Before Me. Το Kneel Before Me, παιδιά, είναι κομματάρα. Δισκάρα. Εγώ το έχω μετά από το Obituary, θα έβαζα, το έχω σε αυτή την έκδοση εγώ, τα είχα βρει και μόνα τους να τα πάρω τα άλμπουμ, αλλά και λόγω οικονομίας λίγο, το οποίο σε αυτή την έκδοση, μιλάμε για εδώ πέρα, θα το δείτε τώρα, μιλάμε μετά από το Obituary, θα έβαζα, παιδιά, το World Demise, να το εδώ πέρα είναι, το έχω σε αυτή την έκδοση εγώ, το World Demise, παιδιά, εδώ πέρα. Τι να πεις τώρα εδώ πέρα και για το World Demise, άλλη δισκάρα αυτή εδώ πέρα, άλλη δισκάρα. I really don't care, κομματάρα. Μετά από το World Demise θα έβαζα το Back from the Dead. Αυτό, παιδιά, το είχα αγοράσει και όταν είχε βγει το 97, 15 χρονών ήμουνα. Τρελή δισκάρα το Back from the Dead, παιδιά, λιώσιμο. Το έχω λιώσει αυτό το άλμπουμ, είναι φοβερό άλμπουμ για μένα. Ο καθένας έχει τη γνώμη του, την άποψή του, εννοείται αυτό το πράγμα. Μετά από το Back from the Dead θα έβαζα εδώ, παιδιά, το The End Complete, άλλη δισκάρα, και το The End Complete, τι να πεις για τα πρώτα άλμπουμ των Obituary, τι να πεις, παιδιά, είναι, για μένα όλα είναι δισκάρες. Τα πρώτα άλμπουμ των Obituary είναι όλα δισκάρες, και κάποια άλλα που σας έδειξα. The End Complete μετά, και τα δύο αγαπημένα μου, μετά από το The End Complete θα έβαζα το Slowly We Rode. Εντάξει, παιδιά, τι να πεις τώρα για το πρώτο άλμπουμ των Obituary, τι να πεις τώρα, και για εδώ μέσα μιλάμε για κομματάρες εδώ μέσα τώρα, κομματάρες. Τι να πεις τώρα για το Eternal Bleeding, για το Godly Beings, για το Till Death, Slowly We Rode, Immortal Visions, Gates of Shell, Words of Evil, τι να πούμε, παιδιά, για αυτό το άλμπουμ. Δίσκαρος, παιδιά, δίσκαρος. Και το αγαπημένο μου άλμπουμ των Obituary, όπως έχετε καταλάβει, όπως νομίζω είναι και για πολλούς αγαπημένο άλμπουμ, Cause of Death, παιδιά. Τι να πεις για το Cause of Death. Το είχα ακούσει αυτό, παιδιά, όταν το είχε φέρει ο αδερφός μου σε κασέτα κιόλας, μακάρι να την είχα την κασέτα, δεν την έχω. Το είχε φέρει σε κασέτα ο αδερφός μου και μιλάμε τώρα τρελό λιώσιμο, τώρα μιλάμε η κασέτα. Την είχα λιώσει την κασέτα. Μακάρι να το είχα, δεν το έχω. Όπως το Cause of Death το θεωρώ ένα από τα καλύτερα death metal album. Εντάξει, όχι μόνο αυτό, εννοείται είναι και άλλα album, αλλά μιλάμε τώρα για τους Obituary, το Cause of Death το θεωρώ ένα από τα καλύτερα death metal album. Τι να πούμε τώρα και για κομμάτια, για το Infected, για το Body Bag, για το Chopped in Half, για το Dying, Find Their Eyes, το μόνιμο Cause of Death, Memories Remain. Τι να πούμε, παιδιά, εδώ μέσα αυτό το... είναι τρελή δισκάρα είναι. Cause of Death είναι φοβερό. Αυτό, παιδιά, ήταν το ranking που ήθελα να κάνω. Έτσι από Obituary δεν έχω πάρα πολλά ακόμα. Εννοείται ότι έχω και το live που είχαν βγάλει, νομίζω Dead δεν λέγεται, ναι, Dead. Έχω και αυτό, παιδιά. Όπως από Obituary έχω και αυτό εδώ πέρα το DVD, το Frozen Alive. Πολύ ωραίο DVD.
Πάρα πολύ ωραίο DVD, παιδιά. Αυτό νομίζω είναι το 2000, έχει βγει 6, ναι, 6 εδώ πέρα. Εντάξει. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Αυτά, παιδιά, αυτό ήταν το ranking για μένα. Εννοείται να μου πείτε και εσείς στα σχόλια κάτω το δικό σας ranking. Όποιοι θέλουν, εννοείται. Αυτά, παιδιά. Καλή συνέχεια σε όλους. Να είστε όλοι καλά. Stay healthy. Stay brutal. Τα λέμε.